σύγκρουση που είχαμε σήμερα στη Βουλή. Θα έλεγα στον κύριο Αρχηγό Εξωτερικής Αντιπολιτεύσεως να ρωτήσει τους βουλευτές Νέας Δημοκρατίας, οι οποίοι εκλιπαρούσαν τον κύριο Σαββίδη το 2013, να πάρει τη ΣΕΚΑΠ. Χρειάστηκαν 2 ημέρες σκληρής αντιπαράθεσης στη Βουλή για να αναγκαστεί η κυβέρνηση μέσω του Πάνου Καμένου να παραδεχθεί πως πίσω από την σκανδαλώδη τροπολογία με την οποία διαγράφονται πρόστιμα εκατομμυρίων ευρώ για λαθρεμπόριο καυσίμων βρίσκεται η εταιρεία ΣΕΚΑΠ που από το 2013 ανήκει στον Ιβάν Σαββίδη. Ο Πρωθυπουργός αρνιόταν πεισματικά να αποκαλύψει το όνομα του επιχειρηματία παρά την ασφικτική πίεση που του άσκησε ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Γιατί δεν τη λέτε, ποια είναι? Ποια είναι η επιχείρηση, η συγκεκριμένη, την οποία αφορά αυτή η ρύθμιση? Και όταν θα πάει να συναντήσει τους εργαζόμενους που κινδυνεύουν να απολυθούν επειδή κάποιοι σε πολλές επιχειρήσεις, καθίστε κάτω. Αφήνεται να κρέμονται σκιές για χαριστικές ρυθμίσεις και για διαγραφές χρεών από λαθρεμπόρια. Στην τροπολογία αναφέρεται ότι στην περίπτωση που ο επιχειρηματίας έχει άγνοια για τα πρόστιμα και τις παραβάσεις της εταιρείας που αγόρασε, τότε αυτά δεν θα τον επιβαρύνουν. Αυτό πρακτικά σημαίνει πως ο Ιβάν Σαββίδης γλιτώνει παραβάσεις για λαθρεμπόριο της προηγούμενης διοίκησης που αγγίζουν τα 40 εκατομμύρια ευρώ, προφανώς γιατί δεν το γνώριζε. Μάλιστα τη ρύθμιση, για να μην είναι με την πρώτη ματιά φωτογραφική, δεν την κατέθεσε βουλευτής από την Ξάνθη, που είναι και η έδρα της ΕΚΑΠ, αλλά από την Κοζάνη. Αφορά κάθε επιχείρηση από εδώ και στο εξής, κάθε επιχείρηση. Αφορά βεβαίως και τη ΣΕΚΑΠ, κανείς δεν το κρύβει αυτό. Γιατί έρχεται ως βουλευτική τροπολογία ενός βουλευτή Κοζάνης, γιατί δεν τη φέρνει ο ίδιος ο Υπουργός? Δεν ξέρω αν το πρόβλημά του είναι ότι ο βουλευτής ήταν από την Κοζάνη, αλλά μάλλον το πρόβλημά του είναι η υποτίμηση του ρόλου του βουλευτή. Είναι στην Κοζάνη η επιχείρηση αυτή? Θα σας ρωτώ. Είναι στην Κοζάνη? Ούτε καν ο βουλευτής, ούτε καν... Τα κόμματα της αντιπολίτευσης έκαναν λόγο για φωτογραφική διάταξη. Πρωθυπουργός και ο αρχηγός του δεύτερου κυβερνώντος κόμματος ότι η τροπολογία είναι φωτογραφία. Συγχαρητήρια. Ποιος θα τον απαλλάσει? Ανοίγουμε ένα παράθυρο. Ένα πολύ κακό παράθυρο. Τσακώνεστε για τα συμφέροντα των επιχειρηματιών. Ποιος θα υπηρετεί καλύτερα? Κάποιοι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ στο διάδρομο έξω εχθές το βράδυ μας μίλησαν για πρόστιμα που διαγράφονται αξίας 38 εκατομμυρίων ευρώ. Τη σκανδαλώδη τροπολογία την αποκάλυψε χθες το βράδυ ο Βασίλης Γεγγέρογλου. Είναι ντροπή να επανέρχεται 1 χρόνο μετά για να χαρίσει εκατομμύρια. Ήταν τέτοια η ένταση στη Βουλή που έγινε λάθος στην καταμέτρηση των ψήφων με τις αρνητικές ψήφους να εμφανίζονται 10 λιγότερες. Τελικά η τροπολογία πέρασε με 149 ψήφους από την κυβερνητική πλειοψηφία. Τον Ιανουάριο του 2010 το λιμενικό σώμα εντόπιζε στο Βόρειο Ευωικό το πλοίο Μητριντάτ με σημαία Τόγκο να μεταφέρει 3,9 εκατομμύρια πακέτα με ελαφριά τσιγάρα. Τα 79 εκατομμύρια ελαφριά τσιγάρα ήταν της ΣΕΚΑΠ, με τους διαφυγόντες δασμούς να ανέρχονται σε περίπου 20 εκατομμύρια ευρώ. Σύμφωνα με το ΣΔΟΕ, η Συνεταιριστική Καπνοβιομηχανία Ελλάδος είχε υπογράψει ιδιωτικό συμφωνητικό με την εταιρεία Μαϊμό Βέλμα με έδρα τη Μόσχα. Παραλήπτης των λαθρέων τσιγάρων εμφανιζόταν η εταιρεία φάντασμα International Marine Services με έδρα την Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου. Από εκεί επέστρεφαν στην Ελλάδα και στη συνέχεια με νταλίκες προωθούνταν στην Ευρώπη. Τα 3,9 εκατομμύρια λαθρέα πακέτα θα τα παραλάμβανε εταιρεία Μαϊμού στη Βάρνα της Βουλγαρίας. Η Βέλμα πλήρωνε τη ΣΕΚΑΠ μέσω 3 offshore εταιριών με έδρα τον Μπελίζ και τις Παρθένες νήσους. Εντοπίστηκαν τότε 4 εμβάσματα συνολικής αξίας 500.000 ευρώ. Η ΣΕΚΑΠ τότε ανήκε κατά πλειοψηφία στην Αγροτική Τράπεζα. Το 2013 αποφασίζεται η πώλησή της σε όμιλο εταιριών συμφερόντων Ιβάν Σαββίδη προς μόλις 13 εκατομμύρια ευρώ. Σύμφωνα με νομικούς κύκλους προσκύμενους στην εταιρεία, ο καταλογισμός του προστίμου για το λαθρεμπόριο τσιγάρων με το Μητριντάτ έρχεται το Φεβρουάριο του 2015 με τη ΣΕΚΑΠ να καλείται να πληρώσει 38 εκατομμύρια ευρώ. Αυτά είναι τα επίμαχα 38 εκατομμύρια που έσβησε η περιβόητη τροπολογία του ΣΥΡΙΖΑ. Δυστυχώς για την κυβέρνηση έπεσαν οι μάχες. Αυτό κάνει τώρα ο κ. Τσίπρας. Δίνει 38 εκατομμύρια σε κάποιον για να κάνει μια επένδυση. Αυτά τα 38 εκατομμύρια όμως δεν είναι δικά του κ. Τσίπρα. Είναι έσοδο του ελληνικού δημοσίου. Η μεθόδευση ωστόσο της κυβέρνησης για να διαγραφεί το συγκεκριμένο πρόστιμο είναι πρωτοφανής.
Ο βουλευτής Κοζάνης του ΣΥΡΙΖΑ, Δημήτρης Δημητριάδης, είχε επιχειρήσει και πέρυσι τέτοια εποχή να φέρει την ίδια τροπολογία στη Βουλή. Αποσύρθηκε ωστόσο άρον-άρον μετά τις έντονες αντιδράσεις που προκάλεσε. Ανάλογη στάση απέναντι στο λαθρεμπόριο είχε κρατήσει και ο πρώτος ΣΥΡΙΖΑ τον Απρίλιο του 2015 με την τότε αναπληρώτρια Υπουργό Οικονομικών Νάντια Βαλαβάνη να διαγράφει πρόστιμα επιχειρήσεων, όχι όμως και αυτών που αφορούσαν λαθρεμπόριο. Σήμερα η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ διέγραψε και αυτά. Δεν είναι δυνατόν να ισχύει αυτό αναδρομικά. Δεν μπορεί να έρθει εκ των υστέρων να πει εδώ υπάρχει κάτι, παρακαλώ να μου το χαρίσετε. Ή να κάνω λόμπι σε μια κυβέρνηση να μου χαρίσει μετά από την πόλη. Παρά την φωτογραφική διάταξη που υπερψηφίστηκε στη Βουλή, ο Ιβάν Σαββίδης έχει προσφύγει και στο Διοικητικό Πρωτοδικείο Κομοτηνής, χωρίς ωστόσο να έχει εκδοθεί ακόμα απόφαση. Δεν είναι για τις ΕΚΑΠ. Σβήνουν το λαθρεμπόριο και αυτοί ως αντάλλαγμα θα αγοράσουν εφημερίδες και άλλα μέσα ενημέρωσης στην υπηρεσία των ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ. Για την ιστορία, ο πρώην Διευθύνων Σύμβουλος της ΕΚΑΠ είχε καταδικαστεί το Φεβρουάριο του 2015 σε φυλάκιση 4 ετών για λαθρεμπόριο τσιγάρων. Αθωώθηκε ωστόσο στο εφετείο το Μάιο του 2016. Κυρίες και κύριοι, συνδεόμαστε τώρα με τον Τάσο Τελόγλου. Γνωρίζει πάρα πολύ καλά το παρασκήνιο αυτής της υπόθεσης. Πες μας λοιπόν, Τάσο, για να καταλάβουμε πρώτα απ' όλα τι είναι αυτό το πρόστιμο, δηλαδή σε ποια υπόθεση λαθρεμπορίας αφορά. Σία, πρόκειται για μια υπόθεση του 2009-2010, όταν η ΣΕΚΑΠ πούλησε σε μια εταιρεία ρωσικών συμφερόντων κάποιες ποσότητες τσιγάρων. Αυτές οι ποσότητες δεν πήγαν στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου κατευθείαν όπως θα έπρεπε να πάνε, αλλά φτάσανε εκεί μέσα από ένα πολύπλοκο δρόμο, αν φτάσανε. Εγώ έχω σοβαρές αμφιβολίες για το αν φτάσανε. Δηλαδή, κατευθύνθηκαν πρώτα στην ελεύθερη ζώνη του λιμανιού της Θεσσαλονίκης. Εδώ βλέπουμε τη διαδρομή. Στη συνέχεια από την ελεύθερη εταιρεία Βέλμα είναι η ρωσική εταιρεία στην οποία αναφέρθηκες. Ναι, στη συνέχεια κατευθύνθηκαν στη Λασπέτσια στην Ιταλία. Πολύ απίθανο. Το τσιγάρο είναι φτηνό προϊόν και δεν κάνει τον γύρο του κόσμου για να φτάσει στον προορισμό του. Και από τη Λασπέτσια πήγαν στην Αλεξάνδρεια, στα χαρτιά όλα αυτά. Ναι. Τελικά ένα πλοίο με ένα μέρος του φορτίου αυτό που πουλήθηκε, ήταν 10 κοντέινερ, πιάστηκε έξω από την Εύβοια. Τα τσιγάρα αυτά, είπε η εταιρεία στο ποινικό δικαστήριο που έγινε σε πρώτο και δεύτερο βαθμό και απαλλάχθηκαν οι αρχικά κατηγορούμενοι της ΕΚΑΠ, δεν μπήκαν στην Ελλάδα ώστε να χρειάζεται να εισπραχτεί ο ειδικός φόρος κατανάλωσης. Παρ' όλα αυτά δεν ξέρουμε πόσα άλλα από τα τσιγάρα αυτά φτάσαν στην Ελλάδα, γιατί η έρευνα ήταν πολύ πλημελής. Και εδώ πρέπει να σου πω ότι ο κύριος Σαββίδης σε ένα κομμάτι λέει την αλήθεια. Σε ποιο κομμάτι? Ότι το 2013 αγόρασε την εταιρεία και τελικά ο τελώνης της Ξάνθης καταλόγησε το ποσό των 38 εκατομμυρίων, 9 εκατομμύρια, 10 περίπου εκατομμύρια από τους δασμούς και τους φόρους και τα υπόλοιπα πρόστιμα, το καταλόγησε μόλις το Φεβρουάριο του 2015. Δηλαδή για μια πράξη λαθρεμπορίου που έγινε, πιάστηκε το 2010, καταλογίστηκε το πρόστιμο 5 χρόνια μετά. Μετά από πάρα πολύ κακή δουλειά, όπως φάνηκε, των αρχών που υποτίθεται ότι εξέτασαν την υπόθεση. Και αφού ο Σαββίδης είχε πάρει τη ΕΚΑΠ. Και πώς φαίνεται αυτό? Ρίξαμε μια ματιά στους ισολογισμούς της ΕΚΑΠ των τελευταίων χρόνων και να τη βρήκαμε. Στον ισολογισμό της ΕΚΑΠ του 2015, που δημοσιεύτηκε μετά το πέρας του εξαμήνου του 2015. Βλέπουμε εδώ. Ναι, γίνεται η πρόβλεψη, γίνεται η αναφορά μάλλον από τον ορκωτό ελεγκτή ότι 38,23 εκατομμύρια ευρώ θα πρέπει για τελωνειακές παραβάσεις που αφορούν εξαγωγές να καταβληθούν με βάση την απόφαση του Τελωνείου Ξάνθης. Δεν παίρνεται όμως καμία πρόβλεψη για αυτά, προφανώς γιατί η εταιρεία θεωρεί ότι κακώς τις καταλογίστηκαν. Άρα η ΣΕΚΑΠ έχει διαγράψει από μόνη της, πριν διαγραφεί επισήμως το χρέος, αυτή την οφειλή. Ναι, η ΣΕΚΑΠ θεωρούσε ότι κακώς της καταλογίστηκε αυτό το πράγμα και πρέπει να σου πω ότι στο δικαστήριο που έγινε στις αρχές Απριλίου η ΣΕΚΑΠ υποστήριξε ότι ναι, μεν άσκησαν πλημελώς οι δύο άνθρωποι που υπογράψαν τη συμφωνία τα καθήκοντά τους, η ίδια σαν εταιρεία δεν έφταιγε σε τίποτα. Και μια μικρή λεπτομέρεια, Ασία, γιατί οι λεπτομέρειες παίζουν το ρόλο τους σε αυτή την υπόθεση. Ο αγοραστής των τσιγάρων είναι ένας κύριος, πρώην πρόεδρος ποδοσφαιρικής ομάδας, που φιγουράρει στους μεγαλύτερους οφειλέτες της χώρας, με συνολική οφειλή 21 εκατομμυρίων ευρώ. 7 εκατομμυρίων από το κεφάλαιο και τα υπόλοιπα από τις προσαυξήσεις. Μάλιστα, Τάσο, σε ευχαριστούμε πολύ και